θετικό παρόν έδωσε η Έλληνα Παπαρίζου στο φεστιβάλ Gay Pride που πραγματοποιήθηκε το Σάββατο το βράδυ. Τι κάνετε, παιδιά! Σας βλέπω super white και power pride σήμερα. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Και να σας πω κάτι. Πολύ αργήσαμε. Ξέρω ότι είναι η 5η συνεχόμενη χρονιά, αλλά πολύ αργήσαμε εδώ στην Ελλάδα. Πάρα πολύ. Δεν είναι κάτι διαφορετικό, είναι κάτι πολύ normal το οποίο γιορτάζουμε σήμερα. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που έχω δει ότι όσο περνάνε τα χρόνια να συμμετέχουν και άλλοι καλλιτέχνες και εγώ θα ήθελα και τον χρόνο να είμαι εδώ, εγώ δεσμεύομαι κιόλας. Η δημοφιλής τραγουδίστρια ενθουσίασε με την παρουσία και τα τραγούδια της τους υποστηρικτές του Athens Pride 2010. Gay Pride στην Αθήνα, επιτέλους. Ότι συμβαίνει ένα τέτοιο γεγονός, γιατί δεν πρέπει οι άνθρωποι να νιώθουμε ότι είμαστε διαφορετικοί. Πρέπει να αγαπάμε τον συνάνθρωπό μας. Εγώ θέλω να δω μια Ελλάδα γενικότερα ανοιχτόμυαλη, με αγάπη, γιατί προσωπικά νιώθω ότι είμαι ένας άνθρωπος που έχω πάρα πολύ αγάπη να δώσω και δεν τελειώνει ποτέ. Όσο δίνω, τόσο περισσότερο έχω να δώσω. Θέλω γενικότερα η Ελλάδα να είναι μια τέτοια χώρα και τους ξένους να δέχεται, να υπάρχει βοήθεια για τους ξένους, να υπάρχει βοήθεια και για τους γκέι, να υπάρχουν ακόμα και το μικρό το κόκκινο αυτό. Αυτά να στηρίζει ο κόσμος, γιατί στην τελική όλοι έχουμε ανάγκη. Η Έλενα Παπαρίζου, μιλώντας στην κάμερα της εκπομπής και στον Νίκο Σερεμετάκη, καταδίκασε έντονα κάθε είδους ρατσισμού. Είμαι εναντίον του ρατσισμού. Δηλαδή, ακόμα και άνθρωποι που λένε Έλενα, έχεις βάλει 5 κιλά. Πρώτον, είναι δικά μου τα κιλά, δεν είναι εις βάρος κανέναν. Και δεύτερον, και τι έγινε όταν υπάρχουν λίγο πιο εύσωμοι και πάρα πολύ χοντροί άνθρωποι. Κακό δεν κάνουν πουθενά. Κακό είναι οι βιαστές, είναι οι εγκληματίες γενικότερα. Αυτό είναι κάτι κακό. Θεωρώ ότι ο ρατσισμός είναι το πιο άθλιο πράγμα που υπάρχει. Ενώ δεν δίστασε να απαντήσει στο θέμα των γάμων μεταξύ ομοφυλοφίλων. Και επειδή είμαι χριστιανή, θεωρώ ότι τα γκέι ζευγάρια δεν πρέπει ίσως να παντρεύονται, όχι ίσως, να μην παντρεύονται στην εκκλησία. Όσον αφορά όμως για ένα νόμο, επειδή είναι πολιτικός ο γάμος, για ποιο λόγο όχι. Δηλαδή τα ζευγάρια, και έχω και πολλούς γνωστούς και πολύ καλούς φίλους, το οποίο συζούν με άντρες πάρα πολλά χρόνια, αγοράζουν πράγματα μαζί, κάνουν πράγματα, και όταν κάποιος έχει ατύχημα δεν δικαιούται το αλλού το κομμάτι.